Γεια σας παιδιά. Ελπίζω να χορτάσατε γκολ και θέαμα στους αγώνες που τελείωσαν προ-ολίγου. Ο ΠΑΟΚ κέρδισε 3-2 την Μπόρας και η ΑΕΚ την Ίντερ καλύτερες 4-3. Πολλά γκολ, εντάξει, σαν έτοιμες οι ομάδες. Ό,τι είπαμε στοιχηματικά μέχρι στιγμής έχει περάσει. Με εξαίρεση τώρα τους Ολυμπιακούς αγώνες τώρα που δεν τους έχουμε πολύ στα υπόψη με τη Γαλλία, Αμερική είναι ακόμα στο 0-0. Αύριο για τον Παναθηναϊκό σας έχουμε πει ότι στο άσο και over 1,5 το βλέπουμε. Το ίδιο και ο Άγιαξ με Βοηβοντίνα, η Μόλτε με τη Σίλκερμποργκ είναι παιχνίδια με πολλά γκολ, Τρασμποσπόλα, Φιωρίτα κτλ. Έχουμε βάλει ακόμα μια καρτούλα PaySafe το 10 που στο γκάλο που θα κληρώσουμε στο Instagram σε λίγο, να πάρετε μέρος. Αν θέλετε βοηθήστε μας, κάνετε και μια γραφούλα εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Και θα ξαναπούμε πάλι εμείς το Σάββατο, αφού μαζέψουμε κάποια νέα από μεταγραφές και ενδιαφέρον αγώνες. Να είστε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.